Το χαμηλώνω το 7 και το αφήνω να βράξει για περίπου το 2. Το σπανακόρις από ό,τι βλέπω έχουν περάσει 20 λεπτά. Έχουν προσθέσει ιδέα και έτοιμο το σπανακόρις. Είναι να προσθέσω το ρύθμι. Μπαμπά. Ποιος είναι, για μίλησε. Ποιος είναι. Μπαμπά. Ποιος είναι στο τηλέφωνο. Μπαμπά. Μίλα. Πες ναι. Πες ναι στο τηλέφωνο. Πες ναι.